στην αποκάλυψη, αλλά ούτε και στο πείραμα, μοιάζουν με μαθηματικές θεωρίες. Και δεν είναι τυχαίο που ο Θαλής, πατέρας των φυσικών θεωριών, είναι και ταυτόχρονα πατέρας των μαθηματικών. Έτσι παρουσιάζεται σε όλες τις ιστορίες της επιστήμης και στις ιστορίες των μαθηματικών, που συγχωνεύουν σε μια ενότητα αυτό που λέμε ορθολογικότητα. Επειδή όμως οι αρχές της ορθολογικότητας και οι βεβαιότητες της δεν είχαν ούτε θεωρητικό, ούτε θεολογικό, ούτε εμπειρικό, ούτε μπορούσαν να αποδειχτούν, δεν είχαν κανένα θεμέλιο, οι αρχές δηλαδή της επιστήμης, οι ορισμοί και τα αξιώματα που δεν αποδεικνύονται, θα θεμελιωθούν μέσω του διαλόγου και της αμφισβήτησης. Αυτή η νοητική κίνηση, τελείως χαρακτηριστική της ελληνικής κοσμοαντίληψης, αυτή η νοητική κίνηση, να τεθούν δηλαδή οι αρχές, οι ορισμοί και τα αξιώματα μόνο μέσα του διαλόγου, ονομάστηκε αργότερα από τον Πλάτωνα διαλεκτική, και είναι γνωστό ότι συχνά αυτές οι πλατωνικές συζητήσεις κατέληγαν σε αδιέξοδο και απορία και στη γνωστή σοκρατική άγνοια. Το γνωστό ωστόσο πλατωνικό μοτίβο αυτό του λόγου διδώνε, της λογοδοσίας δηλαδή ως απαράβατης αρχής ελέγχου το θέσεώς σου στο δικαστήριο της αλήθειας, είχε κυριαρχήσει και είχε γίνει μια αποδεκτή θέση σε όλο τον ελληνικό κόσμο. Αυτή η ανάλυση της μεθοδολογίας της ελληνικής φιλοσοφίας δεν οδηγεί εύκολα και στη διατύπωση των βασικών θέσεων που αναλύθηκαν από τους φυσικούς φιλοσόφους. Γιατί η συσχέτιση της μεθόδου με την αλήθεια, της μορφής με το περιεχόμενο, δεν είναι μια εύκολη σχέση και γι' αυτό δεν θα την εξετάσω ως μια αιτιακή σχέση, δηλαδή ότι αυτά κατά ανάγκη γέννησαν αυτές τις θεωρίες, αλλά ως περιγραφική της διαδικασίας της περίοδου αυτής, γιατί τη θεωρώ όμως σαν την πιο πιθανή, δηλαδή ότι αυτή η μεθοδολογία γεννάει την πιθανή θέση που κυριαρχεί την περίοδο αυτή, δηλαδή αν αποκλείει στο Θεό από την ερμηνεία του ως αιτία του κόσμου, κάποια διαδικασία της φύσης πρέπει να βάλεις έτσι που να λειτουργεί και να εξασφαλίζει την αιωνιότητα της φύσης. Στο νέο τρόπο ερμηνείας, οι βασικές και εξωματικές παραδοχές είναι η αιωνιότητα του κόσμου χωρίς αρχή και χωρίς τέλος. Ο κόσμος αυτός δεν έχει αρχή, δεν έχει τέλος. Και επειδή τίποτα δεν γεννιέται από το μηδέν, ο κόσμος της μεταβολής που παρατηρούμε, της γέννησης και της φθοράς, δεν μπορεί να οδηγηθεί στην ανυπαρξία, γιατί είναι μετασχηματισμός κάποιων στοιχείων που παραμένουν αμετάβλητα, γιατί ό,τι γεννιέται και παίρνει μορφή, με το θάνατό του επιστρέφει και ξαναγίνεται το αμετάβλητο στοιχείο από το οποίο και γεννήθηκε. Όπως επιγραμματικά τόνισε ο Πλάτωνας, το βασικό ερώτημα είναι τι είναι αυτό που παραμένει αμετάβλητο και αιώνιο καθώς ο κόσμος μεταβάλλεται. Ο οδηγός μου σε αυτή την ομιλία είναι όμως και ο Αριστοτέλης, γιατί καθόρισε σε πολύ μεγάλο βαθμό την ερμηνεία της ελληνικής φιλοσοφίας και είναι αδύνατον να συζητήσεις με τους προσοκρατικούς χωρίς να συζητήσεις και με αυτόν. Γιατί οι πηγές έχουν χαθεί, αλλά και γιατί ο Αριστοτέλης στο πρώτο βιβλίο, το «Μετά τα φυσικά», για να αντικρούσει τις θέσεις της φιλοσοφικής παράδοσης των αρχαίων, όπως ονομάζει τους προηγούμενους του, κάνει μια επισκόπηση της παράδοσης, δηλαδή ένα είδος ιστορίας της φιλοσοφίας. Και ο τρόπος που εξήγησε την ελληνική φιλοσοφία ο Αριστοτέλης διαμόρφωσε και την ιστορία της. Όποια ιστορία της φιλοσοφίας αν πάρουμε, θα διαπιστώσουμε την επίδρασή του, γιατί οι όροι που χρησιμοποιούμε είναι αριστοτελικής προέλευσης. Ο λεγόμενος ηγισμός του Δημόκριτου είναι αδιανόητος χωρίς τον Αριστοτέλη, γιατί απλούστερα ο όρος ήγη δεν υπάρχει πριν από αυτόν. Είναι αριστοτελικός όρος, όπως είναι και οι όροι δύναμη και ενέργεια. Έτσι όλοι μιλούν για ηγισμό της προσοκρατικής φιλοσοφίας, γιατί έτσι την παρουσίασε ο Αριστοτέλης στο Α το «Μετά τα φυσικά». Σύμφωνα λοιπόν με τον Αριστοτέλη, η φιλοσοφία αρχίζει με το Θαλή, που θεώρησε ως αιτία του κόσμου την ηγική αιτία και συγκεκριμένα το νερό. Από το νερό παράγονται τα πάντα, από αυτό συνίστανται και σε αυτό διαλύονται. Έτσι τίποτα δεν γεννιέται ούτε χάνεται, αφού όλα προέρχονται από το νερό και ξαναγίνονται νερό. Οι υπόλοιποι Μικρασιάτες, από τη Μύλητο ο Αναξίμανδρος και ο Αναξιμένης και από την Έφεσο ο Ηράκλειτος, σύμφωνα με τον Αριστοτέλη πάντα, μιμήθηκαν το Θαλή και έβαλαν κάποιο άλλο στοιχείο στη θέση του νερού.
Ο Ηράκλειτος, παραδείγματος χάρη, θεωρούσε ότι όλα γεννιούνται από τη φωτιά και επιστρέφουν σε αυτό από το οποίο γεννήθηκαν, ξαναγίνονται φωτιά. Συγκεκριμένα ο Αριστοτέλης γράφει: οι περισσότεροι από τους πρώτους φιλοσόφους θεώρησαν μοναδικές αρχές όλων των πραγμάτων ότι είναι οι αρχές που έχουν ηγική μορφή, εκείνο από το οποίο συνίστανται τα πάντα, από το οποίο πρωταρχικά παράγονται και στο οποίο τελικά διαλύονται, η ουσία που παραμένει αμετάβλητη, αν και αλλάζει μορφές. Αυτό ισχυρίζονται ότι είναι το στοιχείο και η αρχή των όντων. Και έτσι πιστεύουν ότι τίποτα δεν γεννιέται και δεν χάνεται, εφόσον αυτή η βασική φύση διατηρείται. Και συνεχίζει παρακάτω. Δεν συμφωνούν όμως όλοι, ούτε για το πλήθος, ούτε για το είδος των αρχών. Έτσι ο Θαλής, ο ιδρυτής αυτού του είδους της φιλοσοφίας, λέει ότι η αρχή των πάντων είναι το νερό. Διαφορετική θεώρηση, σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, είχαν οι λεγόμενοι Ιταλοί, δηλαδή ο Παρμενίδης και οι Πυθαγόριοι. Αυτοί έδωσαν μεγάλη σημασία στις ιδέες. Οι Πυθαγόριοι στις νοητικές αρχές του πέρατος και του απείρου, από τις οποίες γεννιούνται οι αριθμοί και από τους αριθμούς όλα τα άλλα, και ο Παρμενίδης, που θεώρησε ότι η κίνηση και η μεταβολή είναι φαινομενικές και στην πραγματικότητα υπάρχει ένα σύμπαν νοητό, ακίνητο, χωρίς γέννηση και θάνατο, ομογενές, συνεχές και στρογγυλό. Η σύγκρουση αυτή μεταξύ των Μικρασιατών, σε παρένθεση, και των Ιταλών για τη φύση του αμετάβλητου στοιχείου που περιγράφει ο Αριστοτέλης είχε ονομαστεί ειρωνικά από τον Πλάτωνα και με ορολογία από την ελληνική μυθολογία ως γιγαντομαχία περί της ουσίας του κόσμου. Αυτό δηλαδή που αργότερα επεκράτησε στην ιστορία της φιλοσοφίας, να λέγεται μάχη του ηγισμού με τον ιδεαλισμό. Η ατομική θεωρία γεννιέται ως διάλογος με τα ερωτήματα της προσοκρατικής φιλοσοφίας. Τι είναι δηλαδή αυτό που κάνει τον κόσμο αιώνιο και ποιο είναι το αμετάβλητο στοιχείο της μεταβολής. Διατυπώθηκε αρχικά από τον Λεύκηπο και αναπτύχθηκε από τον μαθητή του Δημόκριτο το πρώτο μισό του 5ου αιώνα. Για τη ζωή του Λεύκηπου ελάχιστα πράγματα ξέρουμε, ότι πιθανόν καταγόταν από τη Μύγητο και για άλλους από την Ελαία της Σικελίας, πατρίδα και του Παρμενίδη, και ότι διατύπωσε πρώτος την ατομική θεωρία. Για το Δημόκριτο γνωρίζουμε περισσότερα. Ότι καταγόταν από τα Άβδυρα της Θράκης, ήταν δηλαδή συντοπίτης με τον Πρωταγόρα, ότι ταξίδεψε πολύ, ότι δεν ανεκατεύχε στα πολιτικά πράγματα της πατρίδας του, ότι δεν διεκδίκησε τη δόξα και την αποδοχή των Αθηναίων, ότι η ηθική του στάση ήταν ασκητική. Υποστήριζε τον περιορισμό των επιθυμιών, γιατί η ικανοποίηση γεννάει συνεχώς και νέες επιθυμίες, και προσπαθούσε να βρει την ψυχή του γαλήνη συγκρίνοντας τον εαυτό του με όσους ήταν σε χειρότερη θέση από αυτόν. Μπορούμε να φανταστούμε δηλαδή ένα γητό και σοβαρό άνθρωπο που μετά από πολλά ταξίδια, διαβάζματα και συζητήσεις με τον Λεύκηπο και τον Αναξαγόρα, γύρισε στην πατρίδα του και έγραψε ένα εξαιρετικά πλούσιο έργο σε θέματα ηθικής, φυσικής και μαθηματικών, από το οποίο διασώθηκαν ελάχιστα αποσπάσματα. Χαρακτηριστικά αποσπάσματα για την ατομική θεωρία που διασώζονται στο Σέξτο τον Εμπειρικό, ένα σκεπτικό φιλόσοφο του 200 με 250 μετά Χριστό που έζησε στην Αλεξάνδρεια, διασώζονται δύο αποσπάσματα από το Σέξτο. Το ένα λέει ότι συμβατικά υπάρχει το γλυκό, συμβατικά το ψυχρό, συμβατικά το θερμό, συμβατικά το πικρό, συμβατικό είναι και το χρώμα, πραγματικά είναι μόνο τα άτομα και το κενό. Και σε ένα άλλο έργο του Σέξτου που το ονομάζει οι κανόνες, του Δημόκριτου, που το λέει ο Σέξτος οι κανόνες, που δεν έχει σωθεί, λέει, αλλά στους κανόνες υποστηρίζει ο Δημόκριτος ότι υπάρχουν δύο είδη γνώσης. Η μια μέσω των αισθήσεων και η άλλη μέσω της διάνοιας. Από αυτές εκείνη που αποκτάται μέσω της διάνοιας την αποκαλεί γνήσια, αποδίδοντάς της αξιοπιστία. Ενώ εκείνη που αποκτάται μέσω των αισθήσεων την ονομάζει νόθα, μην αναγνωρίζοντάς της το αλάθητο στη διάγνωση της αλήθειας. Λέει κατά λέξη, υπάρχουν δύο μορφές γνώσης, μια γνήσια και μια νόθα. Στην νόθα ανήκουν όλα τα παραπάνω, η όραση, η ακοή, η οσμή, η γεύση, η αφή. Η άλλη μορφή γνώσης που είναι η γνήσια είναι εντελώς ξεχωριστή από όλα αυτά.
Βασικές έννοιες της θεωρίας είναι το αδιέρετο υλικό σωματίδιο, η κίνησή του στο κενό και η κίνησή του στο κενό. Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη πάλι, η ατομική θεωρία γεννιέται ως διάλογος και ανέρεση, ως αντίθεση δηλαδή στον Παρμενίδη. Και γράφει ο Αριστοτέλης στο περιγενέσεως και φθοράς. Μερικοί από τους παλιούς θεώρησαν ότι το «ον» πρέπει αναγκαίο να είναι ένα και ακίνητο, αφού δεν υπάρχει χώρος να κινηθεί. Αλλά ο Λεύκηπος θεώρησε ότι ένα τέτοιο «ον» δεν είναι μόνο ένα, αλλά άπειρα το πλήθος και αόρατα λόγω του πολύ μικρού μεγέθους. Κινούνται στο κενό γιατί υπάρχει κενό και όταν συνενώνονται προκαλούν τη γέννηση, ενώ όταν χωρίζουν προκαλούν τη φθορά. Λέει δηλαδή ο Αριστοτέλης ότι η ενιαία, αδιέρετη και αιώνια ουσία του κόσμου του Παρμενίδη γίνεται το ένα και αδιέρετο και αιώνιο άτομο στους ατομικούς, με ένα επιπλέον χαρακτηριστικό, ότι κινείται. Έχουμε δηλαδή μια εξίσωση των χαρακτηριστικών του απογείτος μεγάλου με το απόγειτα μικρό. Το απογείτος μικρό του Δημοκρίτου έχει τα ίδια βασικά χαρακτηριστικά με το σύμπαν. Και επιπλέον κινείται, ενώ το σύμπαν μένει ακίνητο, γιατί καλύπτει τα πάντα και δεν έχει χώρο να κινηθεί. Παρατηρούμε δηλαδή μια απίστευτη αλλαγή κλίμακας από το απείρως μεγάλο στο απείρως μικρό, που χαρακτηρίζει και τη σημερινή κατάσταση της επιστήμης. Την υπόδειξη αυτή του Αριστοτέλη για τη γέννηση της ατομικής θεωρίας ως αντίθεση και διάλογο με τον Παρμενίδη την ανασυγκροτεί πολλές φορές ο Πόπερ, ένας αυστριακός επιστημολόγος του 20ου αιώνα, στο βιβλίο του «Ο κόσμος του Παρμενίδη» το 1988, που θεωρεί ότι η αμεταβλητότητα της ενιαίας ουσίας του κόσμου του Παρμενίδη μέσω του αμετάβλητου ατόμου του Λεύκηπου και Δημόκριτου ταξιδεύει στον χρόνο και συναντά την αρχή της διατήρησης της ενέργειας που εκφράζεται με την εξούσιση του Αϊνστάιν. Σύμφωνα με μεταγενέστερους αρχαίους σχολιαστές, κυρίως του Αριστοτέλη, τα άτομα με την κίνησή τους συμπλέκονται, δημιουργούν πυκνώσεις που εμφανίζονται ως σώματα στον κόσμο των φαινομένων και με συγκρούσεις αποδιοργανώνονται, αραιώνουν και διαλύονται. Έτσι ερμηνεύεται η γέννηση και η φθορά και ταυτόχρονα η διατήρηση της αιωνιότητας του κόσμου. Χαρακτηριστικό είναι το παρακάτω απόσπασμα από το Συμπλήτσιο, σχολιαστή του Αριστοτέλη του 6ου αιώνα μετά Χριστό, δηλαδή απέχει 1000 χρόνια από αυτούς, και γράφει ο Συμπλήτσιος, σχολιάζοντας τα φυσικά του Αριστοτέλη. Καθώς αυτά τα άτομα κινούνται, συγκρούονται και διαπλέκονται με τέτοιο τρόπο, ώστε να προσκολώνται στενά το ένα στο άλλο, χωρίς όμως στην πραγματικότητα να σχηματίζουν οποιαδήποτε ομοιογενή ουσία, γιατί είναι απλοϊκό να νομίζει κανείς ότι δύο ή περισσότερα πράγματα μπορούν ποτέ να γίνουν ένα. Όπως δει, τα άτομα μένουν μαζί για ένα διάστημα εξαιτίας της πλοκής και της αμοιβαίας συγκράτησης των πρωτογενών σωμάτων, γιατί μερικά από αυτά είναι ακανόνιστα, άλλα αγκιστροειδή, άλλα κύλα, άλλα κυρτά και άλλα έχουν αναρρύθμιτες διαφορές. Πιστεύει λοιπόν ότι προσκολώνται το ένα στο άλλο και μένουν μαζί, ώσπου κάποια ισχυρότερη ανάγκη έρθει από το περιβάλλον να τα διασύσει και να τα διασπείρει. Η θεωρία αυτή του Δημόκριτου που διατυπώθηκε αρχές του 5ου αιώνα δέχτηκε αρχικά πολύ έντονη κριτική από τον Πλάτωνα, επειδή η μηχανική και χωρίς κανόνες κίνησης των ατόμων δεν συμπληρώνεται από κάποιου λογικού ή τελεολογικού τύπου, όπως έλεγε, νομοτέλεια, και ο Πλάτωνας τελειοποιεί την ατομική θεωρία εισάγοντας μαθηματικές έννοιες και δομές στο διάλογο του Τίμεως. Πριν τον Πλάτωνα, ο Αναξαγόρας είχε υποστηρίξει ότι δεν είναι δυνατόν τα υλικά του κόσμου να περιέχουν τέτοια δυνατότητα που να συναρμόζονται σε κανονικότητες και να παράγουν τάξη χωρίς τη διοίκησή τους από κάποιο κοσμικό νου. Ωστόσο, ο Πλάτωνας στρέφεται και κατά του Αναξαγόρα στο διάλογο του Φέδωνας, γιατί δεν δείχνει ο Αναξαγόρας τον τρόπο που ο νους παρεμβαίνει και δίνει την τάξη που φαίνεται. Έτσι, αργότερα, στα χρόνια της ωριμότητάς του, ο Πλάτωνας θα επιχειρήσει μια σύνθεση του Δημόκριτου με τον Αναξαγόρα και αυτή τη σύνθεση θα την ονομάσει